Καλησπέρα σε όλους μου τους φίλους. Για άλλη μια φορά. Βρισκόμαστε εδώ πέρα. Μόλις έχουμε ξυπνήσει νωρίς το πρωί. Προκειμένου να νικήσουμε το Universe Survival Saga Mission στο νέο πιο δύσκολο fight στο game. Τον Super Saiyan God Super Saiyan Evolved Vegeta. Όπως βλέπετε δεν έχω κάνει το mission. Όχι επειδή δεν μπορώ, αλλά επειδή περίμενα επίτηδες. Ξεκάθαρα. Οπότε τώρα που έχουν βγει και τα καινούργια Easy Ace, έχουμε έρθει εδώ πέρα με σκοπό να ρίξουμε λίγο ξύλο. Φυσικά και θα τα χρησιμοποιήσουμε, γιατί είναι και τα τρία πάρα πολύ δυνατά. Κάποιος θα μπορούσε να μου πει να βάλω και αυτούς εδώ, που δεν θα είχε καθόλου άδικο να μου το πει κανείς αυτό. Παρά τα αυτά, δεν θέλω, οπότε θα χρησιμοποιήσω αυτόν εδώ τον Jiren για να τον δοκιμάσω, να δω πως είναι. Hidden Potential του έχω βάλει. Klein θα πω. Και νομίζω ότι θα κάνω Rock Like That την ομάδα. 2 Ghostbusters φυσικά. Και δεν θα βάλω support memory επειδή δεν θέλω. Όχι επειδή δεν έχω αρκετό currency φυσικά. Οπότε πάμε. Ας ελπίσουμε ότι starting rotations δεν είναι για τον Μπούτσο. Και έχουμε έναν UI Goku first slot, που είναι πάρα πολύ καλό, επειδή φυσικά θα έχουμε το cancel to dodge cancelling, που τα σκέφτονται αυτά τα παιδιά, που τα σκέφτονται. Για μισό λεπτό. Να δούμε το βίντεο. Οκ. Απίστευτο. Rewind σε Vegeta Blue. Γράφουμε σε ποιο banner όμως θα έκανε αυτό που είναι Βίκτορα. Το banner του UI Goku, και έτυχε όχι μόνο τον UI Goku, αλλά και τον για 4. Και εγώ κάπως έτσι τον έτυχα, παιδιά. Έτσι ακριβώς. Είχα και εγώ εκείνο εκεί τον Cell, τον SR. Αλλά τώρα γυρνάμε πίσω στην πίσνα. Πίσω στη δουλειά. Λοιπόν. Νομίζω θα το παίξω έτσι προς το παρόν. Άμα θυμάμαι καλά, αυτός εδώ πέρα παίρνει 50% damage reduction. Όχι, δεν παίρνει. Δεν παίρνει στο πρώτο γύρο, δεν παίρνει. Αλλά δεν πειράζει. Δεν μας απασχολεί καθόλου αυτό. Θα το παίξουμε έτσι. Και ο λόγος που θα το παίξουμε έτσι είναι για να δώσουμε όσα περισσότερα key spheres γίνεται στο Αλάνι εδώ πέρα, να φτάσει στα 22 key τουλάχιστον, έτσι ώστε να πάρει την full passive του. Αυτό με το UI Goku τον αγαπάω πάρα πολύ. Μου αρέσει πάρα πολύ σε unit. Αλλά σε αυτό το form του, σε αυτό το base του, στο base form του, είναι λίγο as, είναι λίγο... δεν είναι up there. Αλλά άμα κάνει transform, θα δείτε ότι θα πει ξύλο, πραγματικό ξύλο. Οκ, με τα additionals. $16 εκατομμύρια είδα. Πρώτη φορά που τον χρησιμοποιώ μετά το EZA του. Οπότε είμαι ενθουσιασμένος να δω τι αριθμούς μπορεί να χτυπήσει αυτό το αγόρι. Άμα θυμάμαι καλά, δίνει support στο 18 key. Ελπίζω να είναι για 2 γύρους, δεν νομίζω. Για να δούμε πώς θα το φάει αυτό. 2 attacks έκανε, 2 super attacks. Αυτή είναι... Οκ. Υπενθυμίζω αυτό είναι ένα πάρα πολύ δυνατό super attack και έχει και type disadvantage.
Οπότε θα πω ότι είναι μια χαρά. Επίσης, νομίζω τώρα ενεργοποιήθηκε η passive του Jiren. Άμα δεν κάνω λάθος. Πρέπει να είναι 40% HP at the start of turn or less. Είμαι? Δεν είμαι. Δεν είμαι 40% HP at the start of turn or less. Θα το παίξω έτσι όμως. Θα το παίξω έτσι. Γιατί ο Vegeta θα φάει 1, 2, 3, 4, πάνω από 5 attacks εδώ πέρα, όπως βλέπουμε. Πράγμα το οποίο είναι καλό γιατί θα κάνει build up την passive του και θα μπορέσουμε να έχουμε το revive. Οπότε το χρειαστούμε. Υπενθυμίζω αυτό ήταν πάρα πολύ δύσκολο fight. Ελπίζω να μην φάει από ο Jiren. Να μην φάει super attack ο Jiren. Αν και νομίζω ότι κάνει guard στον πρώτο γύρο. Οπότε ίσως και τη ζήσουμε. Ωραία. Δεν σκάμε τόσο damage, αλλά έτσι είναι αυτή η ομάδα στις αρχές. Πρέπει να κάνουμε λίγο build up. Πρέπει να κάνει ένα transform ο UI Goku. Όχι ο δικός μου φυσικά, γιατί το δικό μου τον έχω 55%. Οπότε δεν θα έχουμε το full value. Ενώ ο friend τον έχει στο 100. Έχουμε και τα δύο γκοστάσες, καλού κακού. Δεν θέλουμε να φάει εδώ πέρα super attack. Άμα γίνεται παρακαλώ. Τζάτζα ρε. Ωραίος. Ωραίος. 7 εκατομμύρια. Και δεν είναι καν 18 key. Τώρα θα κάνει και build από το key του. Οπότε θα είναι πολύ πιο εύκολο την επόμενη φορά που θα το δούμε. Ωραία. Ωραία. Θα εμπιστευτώ τον UI Goku. Άμα κάνει dodge τις πρώτες 2-3 φορές, μετά είναι ωριακά guarantee το dodge του. Αυτοί εδώ πέρα τι πρέπει να κάνουνε? Χρειάζονται key. Όχι. Εντάξει, δεν πειράζει. Το παίζουμε λοιπόν. Ναι, ας το παίξουμε έτσι. Και ας το παίξουμε έτσι. Προς το παρόν. Ωραίος. Έχει κάνει full build up από ό,τι φαίνεται. Τώρα. Γιατί δεν ανέβηκε το key του παραπάνω. Και τα ντοτζάρει όλα φυσικά. Μην ξεχνάτε ότι και να μην ντοτζάρει εδώ πέρα το παιδί, άμα μας κάνουν super attack, έχουμε revive, οπότε είμαστε safe προς το παρόν. Δεν θα ήθελα να το ξοδέψω από τώρα το revive βέβαια, για να είμαι 100% ειλικρινής. Και έχουμε revive, έχουμε ένα revive κάθε γύρο, έχουμε ένα revive από τον UI Goku και ένα revive από τον Vegeta. Του Vegeta είναι unconditional το revive αυτή τη στιγμή. 4 εκατομμύρια το πρώτο super attack. Ξέρω μπορεί να μην φαίνεται σαν πολύ, αλλά κάνουν build up, μην το ξεχνάμε αυτό, κάνουν build up. Δεύτερο super attack, 4 εκατομμύρια πάλι, αλλά αυτό είναι 12 και δεν είναι 18 key, οπότε ήδη φαίνεται το build up. 5,8. Αργά και σταθερά. Τον έχω και αυτόν 55%. Οπότε κάνουνε, δεν τρέπονται. Δεν τρέπονται καθόλου. Και κριτάρει κιόλας. Μ' αρέσει αυτό το unit. Μ' αρέσει ήδη αυτό το unit. Και τώρα για να δούμε πώς θα το φάει αυτό. Double digits προφανώς, γιατί έχει το 50% damage reduction του. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε και δύσκολα. Τι κάνει το active skill αυτού νου? Great raise attack. Ωραία, δεν το θέλουμε ακόμα αυτό. Νομίζω αυτό που θα κάνω είναι να θα βάλω τον Vegeta εδώ πέρα. First slot. Και ας πεθάνω την επόμενη φορά που θα είμαι σε αυτό το rotation, άμα πεθάνει ο Vegeta, θα έχει guaranteed guard και θα έχουμε και τα καλύτερα stats, οπότε θα είμαι πιο safe, αισθάνομαι. Οπότε ας το παίξουμε έτσι, και ας δώσουμε και στο αγόρι εδώ πέρα
όσο περισσότερο εκεί γίνεται. Για να δούμε. 1, 2, 3, τώρα έχει 80% guard, 80% damage reduction και να φάει super attack. Νομίζω το ζει. Και νομίζω το ζει και άνετα. Αχ, guaranteed crit εδώ. Θα μου δώσει και ένα additional, προφανώς και θα μου το δώσει. Και θα μου δώσει και το hidden potential. Γάμω ότι μάλλον του, δεν πειράζει, δεν απογοητευόμαστε από τέτοια. Ελπίζω μόνο, μιας που δεν το ξοδέψαμε ακόμα το revive, να μην χρειαστεί να το ξοδέψουμε σε αυτό το γύρο. Να το τζάρει ο UI Goku να το σκοτώσει τώρα. 5,6. Αυτά παθαίνεις όταν είσαι μπροκά και δεν μπορείς να δώσεις λεφτά στο game. Αλλά δεν πειράζει. Δεν απογοητευόμαστε. Δεν κάνει dodge, θα κάνει αυτό. Δεν κάνει αυτό. Δεν πειράζει. Πεθαίνουμε, αλλά κάνουμε revive. Με το revive του Vegeta. Το έφαγε πολύ καλύτερα από ό,τι περίμενα, για να είμαι ειλικρινής. Τι όμορφο animation που ήταν αυτό. Τι όμορφο. Για μισό λεπτό, τι γίνεται εδώ πέρα. Αυτό δεν μου αρέσει. Ξέχασα ότι δεν σκοτώνουμε. Γαμό. Θα κάνω το active skill του Goku. I am risking none αυτή τη στιγμή. Και επίσης θα το παίξω extra pussy τώρα. Και δεν, ναι καλά ακούσατε, δεν θα κάνω το active skill του τέτοιου, του Goku. Θα το κρατήσω για τον επόμενο. Θα κάνω ένα ghost asher αυτόν γύρω. For one time και performance critical hit. Αυτό είναι πολύ δυνατό βασικά. Αυτό είναι βασικά... Αυτό είναι αρκετά δυνατό. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο. Oh well, ghost asher it is. Θα κάνουμε και το active skill Vegeta. Και θα σκάσουμε έτσι λίγο cheeky damage. Πάμε έτσι. Πάμε έτσι για τώρα. Δεν τους έχω κάνει link level, ήταν αυτός εδώ, οπότε βλέπετε. Αλλά δεν πειράζει. Για να δούμε. UI Goku πόσο σκάς, ο δικός μου. 6,8. CTS αριθμοί, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Γιατί στον επόμενο γύρο θα νικήσουμε. Γι' αυτό δεν πειράζει. Ωραίος. Κάνει... Για ποιο λόγο πήρε παραπάνω defense ο αντίπαλος. Παίρνει παραπάνω defense με κάθε φάπα λογικά. Είμαι ο καλύτερος δόκαν παίκτης στην Ελλάδα, το ξέρω αυτό. Προφανώς και το ξέρω, δεν χρειάζομαι καν να μου το λέει. 3 super attacks από τον αδερφό. Και δεν έχει καν το domain του UI Goku για να σκάσει τόσο damage. Αλλά και πάλι βλέπουμε ότι δεν τρέπεται. 9,9 πήγε το damage τους και δεν έχουν κάνει ακόμα τελείως build up, νομίζω. Και κριτάρι και μου δίνει και ένα ακόμα. 7,6. Και μου δίνει και ένα ακόμα, φυσικά, 9,2. Μ' αρέσει αυτό το unit, μ' αρέσει πολύ αυτό το unit. Δεν ξέρω αν το έχω πει μέχρι στιγμής, αλλά μ' αρέσει. Οκ. Είναι η πρώτη φορά που τον χρησιμοποιώ. Και είναι η πρώτη φορά που τον χρησιμοποιώ όχι με το Easy 8, είναι η πρώτη φορά που τον χρησιμοποιώ γενικά. Πόσες φάπες έκανε αυτόν γύρω, Παναγία μου. Αυτός τι κάνει, τι δίνει σε άλλες. Great resistance, ωραία. Κατάλαβα. Κάνουμε το active skill του UI Goku.
κάνουμε το active skill και του άλλου, του αδερφού εδώ πέρα. Να σκάσουμε έτσι λίγο damage. Να πάρουμε και λίγο ki. Και τώρα μπαίνουμε στην πάχη. Και ας ελπίσουμε ότι θα νικήσουμε. Spoiler, θα νικήσουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να χάσουμε εδώ πέρα. Counter, pop. Και τώρα. Τώρα ήρθε η ώρα. 16. Okay. Χαλαρό το 16. Δεν είναι τίποτα τρομερό. Δεν είναι τίποτα απίστευτο. Τα έχουμε ξαναδεί αυτά και από άλλους. Αλλά με crit. Additional 12. Η πιο δύσκολη μάχη στο game, λέει μετά. Η πιο δύσκολη μάχη στο game. Full, αδερφέ. Full είναι η πιο δύσκολη μάχη στο game. Δυσκολεύτηκα. Όχι, δεν τον σκότωσε. Α, μου κάνει super attack. Να πάρει. Μακάρι να μην είχα guaranteed dodge και counter. Και Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πήρα εκδίκηση από αυτά τα bosses από το προηγούμενο μου βίντεο. Θέλω να ξέρετε ότι ναι, νίκησα τα missions μετά, άμα δεν είδατε το comment μου. Γιατί ναι, είμαι ο καλύτερος Dokkan παίχτης της Ελλάδας, free to play, 6 2. Και might as well να κάνουμε και το single ticket summon. Όχι ότι θα τύχουμε τίποτα, αλλά δεν μας σταματάει τίποτα από το να το κάνουμε. Για να δούμε, θα έχουμε την τύχη του ενός και μοναδικού Βίκτορα. Βλέπω έναν Wish, αλλά δεν νομίζω να μας δώσει τίποτα. Ναι. Οκ. Νομίζω μπορώ να το χρησιμοποιήσω αυτόν κιόλας. Για να δω. Νομίζω ότι μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Το προηγούμενο βίντεο κόπηκε χωρίς να το περιμένω από κλήση του ενός και μοναδικού φίλου μου, του Ιάσουνα. Αλλά ναι, όπως είδαμε, χρειάζομαι ακόμα dupe για αυτόν. Πήγε 79% τώρα. Είναι as, αλλά τον χρησιμοποίησα πολύ πρόσφατα για να νικήσω ένα mission. Οπότε, και ήταν και ticket pool, οπότε δεν είμαι mad. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου. Ελπίζω να σας άρεσε. Δεν μπορώ να ανοίξω την καραζόπορτα γιατί ο Βίτας πήρε τα κλειδιά. Κάτσε εδώ. Έλα από εδώ, Ιάσουνα.